Ήρθαμε λοιπόν και πάλι κοντά σας με τις υπόλοιπες ειδήσεις μας. Για πρώτη φορά καταγράφηκαν στην Ελλάδα στοιχεία για τη στοματική υγεία παιδιών προσχολικής ηλικίας. Η ΑΕΜ, πρωτοπόρος στη στοματική φροντίδα, συνεργάζεται εδώ και 9 χρόνια με την Παγκόσμια Οδοντιατρική Ομοσπονδία, πραγματοποιώντας και στην Ελλάδα προγράμματα πρόληψης και μελέτες με στόχο την προαγωγή σωστών συνηθιών στοματικής υγείας σε παιδιά αλλά και ενήλικες. Σημαντικά είναι τα ευρήματα της έρευνας που προέκυψαν από τα προγράμματα πρόληψης και εκπαίδευσης στη χώρα μας όσον αφορά στη στοματική υγεία των παιδιών από 2 έως 5 ετών. Σύμφωνα με τις έρευνες, το 60% των παιδιών προσχολικής ηλικίας δεν έχουν πάει ποτέ στον οδοντίατρο, ενώ το 36% των παιδιών έχει ήδη τεριδονικές βλάβες, οι οποίες αυξάνονται ανάλογα με την ηλικία. Σε καιρό κρίσης η καλύτερη επιλογή είναι η πρόληψη. Εδώ και 9 χρόνια συνεργαζόμαστε στενά με τον τομέα στοματικής υγιεινής της Unilever και της AIM με στόχο τη βελτίωση της στοματικής υγείας των παιδιών μέσω της καθιέρωσης του καθημερινού βουρτσίσματος με φθοριούχο οδοντόκρεμα 2 φορές την ημέρα. Από το 2005 έως σήμερα, 4 προγράμματα πρόληψης και εκπαίδευσης πραγματοποιήθηκαν στη χώρα μας ως μέρος της παγκόσμιας συνεργασίας του τομέα στοματικής υγιεινής της Unilever και της AIM με την Παγκόσμια Οδοντιατρική Ομοσπονδία. Για όλους εμάς στη Unilever η πρόληψη μέσω της καλλιέργειας δηλαδή καλών συνθηκών από πολύ νωρίς στην ηλικία μας, τόσο στη διατροφή όσο και στην υγεία αλλά όσο και στην προσωπική υγιεινή, αποτελούν προτεραιότητες στα πλαίσια των προγραμμάτων εταιρικής κοινωνικής ευθύνης που κάνουμε, αλλά και στα πλαίσια του παγκόσμιου σχεδίου δράσεις για την αειφορία, την οποία η Unilever έχει ανακοινώσει και έχει δεσμευθεί από το 2009. Αυτούς τους καιρούς αισθανόμαστε ότι χρειαζόμαστε κάτι παραπάνω από ένα δίκτυ για ανθρώπους που πραγματικά θα έχουν δυσκολίες, που δεν έχουν χρήματα, που θα δυσκολεύονται να περάσουν και το κατόφλι. Αυτό που είπαμε στην αρχή, πώς η οικονομική κρίση δημιουργεί ανισότητες. Μπορεί να έχουμε τη μεγαλύτερη αναλογία οδοντιάτρων με πληθυσμό, αλλά ο πληθυσμός δεν μπορεί να πάει εύκολα στον οδοντίατρο. Σε αυτή την περίπτωση, η οργάνωση και η ενδυνάμωση των υπηρεσιών δημόσιας οδοντιατρικής φροντίδας μπορεί να προσφέρει ένα δίκτυο ασφαλείας, ειδικά για τον παιδικό πληθυσμό. Με στόχο την ενημέρωση, την ευαισθητοποίηση και την ενεργοποίηση του παιδικού πληθυσμού, μέχρι σήμερα στα προγράμματα των AIM FDI έχουν συμμετάσχει περίπου 4.000 παιδιά προσχολικής ηλικίας και 3.800 παιδιά σχολικής ηλικίας, ενώ έχουν συμμετάσχει και πάνω από 1.000 ενήλικες. Οι εξετάσεις των παιδιών έγιναν από εθελοντές οδοντίατρους και βοήθησε σημαντικά η προσφορά της κινητής οδοντιατρικής μονάδας από την AIM. Να γυρίσουμε τώρα και εδώ στα δικά μας. Θυμίζουμε ότι όλοι όσοι παρακολουθείτε και είστε πάρα πολλοί αυτοί και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ την πολύ πετυχημένη σειρά μας, Έλληνας του Πνεύματος και της Τέχνης, μην χάσετε το απόψινό επεισόδιο. Στις 11 και 4 λοιπόν το βράδυ, ο Θάνος Μικρούτσικος παρουσιάζει το Γιάννη Ρίτσο. Να δούμε ένα απόσπασμα από την εκπομπή. Είπε, πιστεύω στην ποίηση, στον έρωτα, στο θάνατο. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω στην αθανασία. Γράφω ένα στίχο. Γράφω τον κόσμο. Υπάρχει ο κόσμος. Οδηγός του η πίστη στον άνθρωπο και